Μουνταμάρα έχει πάλι. Έχουμε γίνει πια τέλος πάντων. Τέλος των πάντων. Βρες με. Με βρήκε. Των πάντων τέλος. Η μέση μου με έχει πεθάνει με αυτή την υγρασία. Όπαλα. Έχει ένα αυτή γιατί καμιά φορά εγώ χάνομαι στις σκέψεις μου και μπουρμπούργο ό,τι να είναι λέω. Είμαι αυτής της ηλικίας. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα μία γωνίτσα της αντιγωνίτσας. Καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στη γωνίτσα μου. Καλώς ήρθατε στην αντιγωνίτσα. Όπως καταλάβατε σήμερα δεν έχει συνταγή μαγειρικής. Γι' αυτό δεν υπάρχει και λόγος να καθόμαστε στην κουζίνα. Για να σας πάρω από εδώ. Φεύγουμε από την κουζίνα. Φεύγουμε από την κουζίνα και πάμε για λίγο στο γραφείο. Και θα με ρωτήσετε, γιατί η Αντιγόνη δεν έχει συνταγή μαγειρική σήμερα? Γιατί πολύ απλά η Αντιγονίτσα δεν είναι ένα μαγειρικό κανάλι. Δεν είμαστε εδώ για να μαγειρεύουμε μόνο. Και όσες συνταγές κάναμε, τις κάναμε γιατί ήθελα να δοκιμάσω τις δυνατότητές μου πάνω σε αυτές τις συνταγές και αν μπορώ να καταφέρω να τις φέρω εις πέρας. Όπως ξέρετε αυτή είναι η Αντιγονίτσα. Είναι η γωνιά μου που δοκιμάζω κάποια πράγματα που έχω περιέργεια να δω αν μου ταιριάζουν και αν έχω και τις δυνατότητες και τις ικανότητες να τα κάνω. Έτσι να μου φύγει περιέργεια. Και πολλές φορές όχι μόνο να μου φύγει περιέργεια, αλλά να δω και αν είναι πράγματα που μου αρέσουν και θέλω να συνεχίσω να τα κάνω, ώστε να αποκτήσω και τις ικανότητες να τα κάνω. Όπως με την ξυλογλυπτική παράδειγμα. Εντάξει, για τη μαγειρική πετυχαίνουμε το νόστιμο κομμάτι. Νομίζω ότι μου λείπει ακόμα το καλλιτεχνικό κομμάτι, να στήσω ένα όμορφο πιάτο ή να τα φτιάξω λίγο πιο όμορφα. Τέλος πάντων, αυτό είναι άλλο θέμα. Το θέμα μας αυτή τη στιγμή είναι ότι δοκιμάζουμε πράγματα. Και αυτή την εβδομάδα το θέμα που με απασχόλησε και θέλω να δοκιμάσω είναι η άσκηση του σώματός μου. Θα μου πεις, Αντιγόνη, υποτίθεται πηγαίνεις για περπάτημα, δεν σου φτάνει αυτό ως άσκηση? Βεβαίως, αλλά εδώ έρχεται το αλλά. Και το αλλά έρχεται γιατί έρχεται και ο χειμώνας. Το φθινόπωρο ήδη ήρθε και μας τα έδειξε τα δοντάκια του. Αρχίσαν οι βροχές, οπότε αυτό κάνει το περπάτημα λίγο πιο δύσκολο. Και έτσι σκέφτηκα να ασκούμε λίγο και μέσα στο σπίτι. Και άμα μπορώ να πηγαίνω και περπάτημα και ασκήσεις μέσα στο σπίτι, ακόμα καλύτερα. Ωραία, αυτό το λύσαμε. Οκ, το άσκηση μέσα στο σπίτι. Πρέπει να βρεις και τι άσκηση είναι. Και βάζεις διάφορους παραμέτρους. Πρώτα απ' όλα βάζω τη δική μου σωματική κατάσταση, η οποία είναι όχι μόνο αρχάριου, υπό το 0. Δηλαδή είμαι αγύμναστη ως εκεί που δεν πάει, με αντοχές μηδαμινές. Άλλοι λένε ότι παίζει και η ηλικία ρόλο. Ωραία, παίζει και η ηλικία ρόλο. Είμαι λοιπόν μια γυναίκα μετά τα 40, στα 45. Τι μπορώ να κάνω? Τι έχω δοκιμάσει ως τώρα βέβαια θα σας πω. Έχω δοκιμάσει γιόγκα. Το ξεχνάμε. Δεν μου τέριαξε. Έχω δοκιμάσει πιλάτες. Ίσως μου τέριαξε λίγο, αλλά στη φάση που είναι αυτή τη στιγμή η σωματική μου κατάσταση δεν είμαι έτοιμη για πιλάτες. Αυτό όμως που βρήκα, που λένε ότι είναι ακριβώς αυτό που χρειάζομαι εγώ και όλοι οι υπόλοιποι στα δικά μου μέτρα, είναι το Tai Chi. Ας τα πάρουμε από την αρχή. Τι είναι το Tai Chi? Και επειδή δεν τα ξέρω απ' έξω, και γιατί να τα ξέρω απ' έξω όταν υπάρχει το Google, θα τα διαβάσουμε από μέσα. Πρώτα απ' όλα το Tai Chi είναι μία κινέζικη πολεμική τέχνη.
ξεκίνησε ως πολεμική τέχνη. Πλέον χρησιμοποιείται για άσκηση του σώματος. Για να δούμε και τι μας λέει το Google. Το Tai Chi είναι μια αρχαία κινέζικη τέχνη που συνδυάζει αργές και ρέουσες κινήσεις, βαθιές αναπνοές και διαλογισμό, εστιάζοντας στην ισορροπία, τη χαλάρωση και την ενδυνάμωση του σώματος και του πνεύματος. Γιατί και το πνεύμα μας γυμνάζουμε. Θεωρείται μια ήπια πολεμική τέχνη και ολιστική θεραπευτική άσκηση με ποικίλες μορφές που στοχεύουν είτε τη διατήρηση της υγείας είτε στην εφαρμογή τεχνικών μάχης. Εμάς δεν μας ενδιαφέρουν οι τεχνικές μάχες, εμάς μας ενδιαφέρει η διατήρηση της υγείας. Βασικά χαρακτηριστικά: αργές και ρέουσες κινήσεις. Οι κινήσεις εκτελούνται σε συνεχή ροή χωρίς παύσεις, μεταβαίνοντας ομαλά από τη μία στάση στην επόμενη. Αυτό είναι καλό για μας που είμαστε κρατσανιστοί. Βαθιές αναπνοές. Η βαθιά αναπνοή είναι αναπόσπαστο κομμάτι της άσκησης, βοηθώντας τη χαλάρωση και την εσωτερική εστίαση. Νομίζω αυτό πάει και λίγο με γιόγκα και πιλάτες. Εστίαση στο πνεύμα. Η εσωτερική δύναμη και η διάθεση για χαλάρωση είναι πιο σημαντικά από τη μυϊκή ένταση, με έμφαση στην εσωτερική ενέργεια και την συνειδητότητα. Και φυσικά δεν θα σας αφήσω χωρίς να πω τα ωφέλη του. Σωματική ευεξία. Γυμνάζει ολόκληρο το σώμα με ήπιο τρόπο, χωρίς να το καταπονεί. Βελτίωση της ισορροπίας. Η συνεχής ροή κινήσεων βελτιώνει την ισορροπία και τον συντονισμό. Και ψυχική ηρεμία. Προάγει τη χαλάρωση, τη συγκέντρωση και την εσωτερική γαλήνη, λειτουργώντας ως διαλογισμός σε κίνηση. Νομίζω ότι αυτά είναι αρκετά για να με πείσουν να δοκιμάσω τουλάχιστον και να σας πω μετά τι συνέβη. Γι' αυτό τα λόγια είναι περιττά και προχωράμε σε πράξεις. Αλεξάνδρα, θα με κάνεις θα έρθεις για παρέα μαζί? Βεβαίως. Βεβαίως, λέει το κορίτσι μου. Θα ξεκινήσουμε μαζί. Για όσους θέλετε να ξεκινήσετε κι εσείς μαζί μας ή θέλετε να δοκιμάσετε έτσι από περιέργεια, θα σας αφήσω link από τον κύριο που θα δούμε στο YouTube που βρήκαμε κι εμείς για να δοκιμάσουμε. Αν έχετε κάτι άλλο να προτείνετε, φυσικά και θα τα πούμε όλα στα σχόλια. Πάμε να δοκιμάσουμε. Άντε, ο κύριος περιμένει να ξεκινήσουμε τα 7 ολόκληρα πρώτα μας λεπτά. Πάμε να δούμε. Αλεξά, είσαι έτοιμη? Έτσι λέω. Άντε βρε, και σαμουράι. Και σαολίν. Έτσι. Κάποτε είχα και το μαλλί. Τι? Το σαμουράι. Α, έτσι. Ας ξεκινήσουμε. Άντε, έχουμε περιέργεια. Κρακ κάνουν τα κοκαλά μου.
Μαλάκα! Πώς σας φάνηκαν τα 7 λεπτά, κυρία μου? Πέρασαν πάρα πολύ γρήγορα. Βέβαια τα κοκαλάκια μου κρατσακρούτσα. Και κρατσακρούτσα. Εγώ φούντωσα πάντως, δεν στάθηκα. Σε 7 λεπτά έχω φουντώσει. Λοιπόν, μια ανάσα να φύγει. Όχι μόνο εσύ φούντωσε, και εγώ λαχάνιασα. Και αν φανταστείτε, floating. Πώς είναι στα αγγλικά, ρε? Επιπλέαμε. Χωρίς να ζοριζόμαστε. Λοιπόν, 5 λεπτά για να σας πούμε τι θα πούμε. Άι να δούμε τι θα δούμε. Ορίστε. Για να μην λέτε ότι είμαι μόνο κακή επιρροή. Σας ανοίγω την όρεξη και σας χαλάω τις δίαιτες. Ορίστε. Τώρα θα σας ανοίξω την όρεξη για να γυμναστείτε. Γιατί και η δική μου όρεξη άνοιξε. Εντάξει, οι κινήσεις μαθαίνονται σιγά σιγά. Για πρώτη φορά πάρα πολύ ευχαριστημένη. Εμένα μ' άρεσε. Εντάξει, να πω ότι κουράστηκα σε 5 λεπτά. Όχι, αλλά λίγο το σώμα μου τεντώθηκε. Τώρα θα μου πεις, με πρώτη φορά ενθουσιάστηκες, Αντιγόνη? Ναι, θα μπορούσα να πω ότι ναι, ενθουσιάστηκα. Είναι κάτι που μπορώ να κάνω. Θα το ξανακάνω? Φυσικά θα το ξανακάνω, δεν ρωτάμε. Είναι κάτι που μπορείς να κάνεις άνετα. 5 λεπτά όλοι έχουμε να αφιερώσουμε, νομίζω. Εγώ τουλάχιστον μπορώ 5 λεπτά να αφιερώσω μέσα στη μέρα μου, να τεντωθώ λίγο, να μάθω τις κινήσεις λίγο καλύτερα, ώστε μετά να προχωρήσουμε και στα παρακάτω. Δεν είναι μόνο αυτό. Και σιγά σιγά να δυσκολεύει και το θέμα, να γίνεται λίγο πιο ενδιαφέρον. Γιατί άμα κάνεις συνέχεια το ίδιο και το ίδιο, βαριέσαι. Συνταγούλες φυσικά και θα κάνουμε, δεν θέλω παράπονα. Θα δούμε πώς θα τα ισορροπήσουμε όλα. Αλλά νομίζω ότι προς το παρόν θέλω να αφοσιωθώ και λίγο σε αυτό. Λίγο και το σώμα μας να κοιτάξουμε και το πνεύμα μας. Να γυμνάσουμε και κάποιον άλλο διαφορετικό μη εκτός από το στόμα μας. Και στην Αλεξάνδρα άρεσε πολύ. Οπότε θα κάνουμε γυμναστικούλα μαζί. Εκτός το ότι θα περπατάμε μαζί. Εσείς προλαβαίνετε να γυμναστείτε? Γυμνάζεστε? Εκτός από το περπάτημα που ξέρω ότι πολλές και πολλοί το έχετε στο πρόγραμμά σας έστω και μία φορά την εβδομάδα. Για να μας πει και η Αλεξάνδρα. Να μας πει και η Αλεξάνδρα τη γνώμη της. Ως πιο νέα και ίσως και πιο... όχι ίσως και πιο... το σώμα της λίγο πιο σουλουπωμένο από το δικό μου. Πείτε μας, κυρία Αλεξάνδρα, πώς σας φάνηκε εσάς η πρώτη επαφή με το Tai Chi? Το βρήκα αρκετά βατό, αρκετά αβίαστο, γένεια αβίαστα. Το καλό είναι ότι αυτές οι ασκήσεις είναι αρκετά σύντομες. Όπως είπαμε, η πρώτη άσκηση είναι στα 7 λεπτά. Τι άλλο? Εντάξει, λίγο θέλει να, όπως είπαμε, τη ρουτίνα λίγο να συνηθίσεις, οι κινήσεις πώς γίνονται αυτά για να γίνονται πιο σωστές. Γιατί στάνταρ εμείς δεν κάναμε τις κινήσεις όπως ο κύριος στο βίντεο. Στο 100%. Ναι. Πρώτα απ' όλα τις κάναμε καθρεφτισμένες, δεν κάναμε τη σωστή πλευρά, κάναμε πάντα την ανάποδη. Και δεύτερον, σίγουρα κάπου κάτι ξέφυγε, θα το δούμε και εμείς όταν δούμε το βίντεο. Εντάξει. Αλλά ήταν πολύ ωραίο. Δηλαδή εγώ το βρήκα πολύ άνετο. Το ξανακάνεις? Ναι καλέ, χαλαρά. Εδώ έχουμε κάνει άλλα και άλλα, αυτό δεν θα ξανακάνουμε. Ωραία. Εγώ βρήκα την παρέα μου για τη γυμναστική. Εσείς περιμένω πώς και πώς να μου πείτε στα σχόλια, όπως είπα, για το αν κάνετε γυμναστική, αν λίγο αυτό που κάνουμε εμείς σας δελέασε, σας έβαλε λίγο σε σκέψεις.
θα το συζητήσουμε γενικότερα. Οπότε αυτή ήταν η Αντιγονίτσα για σήμερα. Αυτό ήταν το πείραμα της Αντιγόνης. Νομίζω στέφθηκε με επιτυχία. Νομίζω πως θα μας ξαναδείτε και θα με ξαναδείτε να γυμνάζομαι, όπως μας βλέπετε να περπατάμε, και εμείς θα τα πούμε στα επόμενα. Άντε γεια!